ταύτης και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής. Πάμπλη μέλημα, εκούσιον τε και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, ένθα οι δίκοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεσου αυτής της μαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτω βασίλη και Θεόν ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ότι η Ανάστασης, η ζωή και η μακάρι ανάπαυσης πάντων των αηδήμων πατριαρχών, αρχιερέων, ιερέων, ιεροδιακόνων, μοναχών, έτσι δε και των μεγάλων ευεργετών προέδρων και συμβούλων της ελληνικής παροικίας και της ελληνικής εκκλησίας ταύτης, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε. Και της ευλογημένης χώρας της Αιγύπτου ενικατοικούμε και υπέρ του ελθύν ειρήνη και ευλογία του Θεού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πριν εισέλθω με παιδιά μου μέσα στην Εκκλησία, θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, που απόψε δεν αφήσαμε την Εκκλησία μας, τον Ευαγγελισμό μας. Ήρθαμε μικροί και μεγάλοι κληρικοί, ο πρόξενός μας, ο πρόεδρος όλοι, για να τιμήσουμε τον νεκρόν Ιησού Χριστόν, που αναμένουμε από αύριο να τον προσκυνήσουμε ως τον Αναστάντα Θεό μας. Έχετε, παιδιά μου, ειρήνη και αγάπη, έχετε ελπίδα στο Θεό και η ευλογία Του μέσα από την ησυχία του τάφου θα έλθει σαν ειρήνη, για να γλυκάνει, να ενισχύσει και να ειρηνεύσει τις καρδιές μας. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια ευλογημένα με τις οικογένειές σας, στην πατρίδα μας την Ελλάδα, στην ηρωική μας την Κύπρο, αλλά και σε αυτή την ευλογημένη χώρα που πάτησε τα πόδια του και την αγίασε ο ίδιος ο Χριστός, στην Αίγυπτό μας, την οποία ευλογεί και θα έλθουν, θα το δείτε, πάλι οι ωραίες ημέρες. Χρόνια σας πολλά, χρόνια ευλογημένα σε όλους. Αμήν.